Να είμαστε πάλι εδώ στο Νεχώρι. Χαίρομαι που σας ξαναβλέπω ιδιαιτέρως. Άιντε πάλι ιδιαιτέρως. Μπήκε κατευθείαν στο ψητό. Θέλω να σας υποβάλω. Ιδιαιτέρως. Πρόσεχε πώς μιλάς, παιδί μου. Υποβάλλω. Κάτσε κάτω να στο βάλω. Δεν με καταλάβατε, φίλοι. Φίλοι, σοραντίζουν το στα φίλοι. Τέλος πάντων, μάτε, για προχωρά. Εκτιμώ το χιούμορ σας ιδιαιτέρως. Άιντε πάλι. Ήρθαμε σήμερα εδώ, Ποιοι ήρθατε, παιδί μου? Ένας είσαι. πληθυντικός της ευγενίας. Άμα είναι της ευγενίας, τι τον παίρνεις εσύ? Εν πάση περιπτώσει, ερωτώ. Και να απαντούσεις θα μας υποχρέωνες, αλλά... Θα κερδίσω τίποτα να απαντήσω ή έτσι να απαντήσω μόνο? Ερωτώ. Σαν πρώτο πειραματικό ενεχώρι, πώς αντιμετωπίζετε τη νέα νόσο των τρελών προβάτων που εμφανίστηκε? Έτσι είναι, παιδάκι μου. Άμα βάζεις τα πρόβατα με τις αγγελάδες, τριλαίνονται. Αφού τώρα τα πρόβατα δεν τα βάζουμε στο παχνί, Και πού τα βάζετε? στο δαφνί. Και στο ευγενίδιο ενίοτε. Περιγράψτε μου. Δεν έχω, παιδάκι μου, στυλό. Δώσ' μου ένα μουμπλόν. Περιγράψτε μου, πείτε μου τα συμπτώματα. Αχ, παιδάκι μου, να ήταν ένα και δυο. Πόσα είναι? 3. Τα συμπτώματα? Όχι, βρε, τα πρόβατα. Και πού πήγαν? Στη θάλασσα. Γιατί? Γιατί η τρέλα δεν πάει στα βουνά. Πάει στη θάλασσα και κάνει. Τι μπε... Baywatch. Η Beverly Hills. Σε λίγο να μου πείτε ότι πάει με τον Luke Perry στην Pizza Hut. Όχι, πάει με τον Luke Perry, αλλά όχι στην Pizza Hut. Πού? Στην πίτσα κάτ. Γιατί η πίτσα εδώ είναι cut, δεν είναι παν. Αν ήταν η παν, θα τη λέγαν πίτα παν. Χάρηκα που τα είπαμε. Ιδιαίτερος, παιδάκι μου, ιδιαίτερος. Αποκλειστικά δηλαδή. Εμείς αλλιώς το λέμε εδώ πέρα, αλλά πού θα πάει το μάτι.